People say I'm no good and crazy as a loon, 'cause I get stoned in the morning and I get drunk in the afternoon. Kinda like my old blue tick hound, I like to lay around in the shade. And I ain't got no money, but I damn sure got it made, 'cause I ain't asking nobody for nothing if I can't get it. Καλημέρα. Μέρα. Να ρωτήσω κάτι. Αυτά εδώ, τι είναι? Κρομίδια. Κρεμμύδια, τόσο μικρά. Εμείς μπακ στην Αμέρικα έχουμε μεγάλα κρεμμύδια, πολύ μεγάλα. Αυτά εδώ πέρα κάτω, τι είναι? Πατάτες. Πατάτες, μικρές πατάτες. Αμέρικα έχουμε μεγάλες πατάτες, τόσες. Και αυτά εδώ τι είναι? Ντομάτες. Ντομάτες μικρές και αυτές ντομάτες. Πίσω Αμέρικα έχουμε ντομάτες μεγάλες, τόσες μεγάλες. Αυτά εδώ τι είναι? Αυτός είναι ρακάς, ρε. Αλήθεια? Ε, Μεγάλο ρακά. ε.